Λοιπόν, θέλω να δοκιμάσω κάτι που είδα πάλι στο ίντερνετ, πάλι σε ένα βιντεάκι στο διαδίκτυο, το οποίο φαίνονταν πάρα πολύ εύκολο να το κάνεις, αλλά δεν ξέρω αν είναι τόσο εύκολο και αν τελικά μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Είδα λοιπόν να κόβουν το φελιζόλ, αλλά όχι με κοπίδι γιατί δημιουργεί τρίματα, με τη βοήθεια ενός αναπτήρα και ενός σύρματος. Και είπα να το δοκιμάσω, να δω αν γίνεται και να σας το προτείνω και εσάς. Λοιπόν, πήρα έναν αναπτήρα, πήρα και ένα σύρματάκι. Στο βιντεάκι δείχνει ότι πρέπει να το τυλίξουμε καλά γύρω από τον αναπτήρα. Ας το τυλίξουμε. Δεν είναι βέβαια τόσο εύκολο όσο φαίνεται, γιατί το ξαναπροσπάθησα, αλλά θα το προσπαθήσω και τώρα μαζί σας. Λοιπόν, το τυλίγω 2-3 φορές, 2 σου τυλίξω για να φτάσει και το σύρματάκι. Δεν ξέρω αν πρέπει να πάρω και πενσούλα, μισό λεπτό λίγο. Και το ένα συρματάκι το έφερνε εδώ μπροστά. Και πάνω από αυτή την τρυπούλα, έτσι. Τώρα βέβαια αυτό είναι λίγο μεγάλο, έτσι νομίζω. Θα το κόψω λίγο. Και το ανάβω. Αν το βάλω, εδώ είχα κόψει πιο μπροστά, θα το βάλω από εδώ τώρα. Λοιπόν, βλέπετε ότι λειτουργεί και κόβει πάρα πολύ καλά μέχρι να κρυώσει. Μετά μάλλον πρέπει ξανά από την αρχή. Δεν είναι τελικά τόσο εύκολο όσο δείχνει και δεν ξέρω αν θέλει μεγαλύτερο συρματάκι ώστε να κόβει. Κόβει πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν μπορείς να κόψεις ευθείες. Δεν ξέρω, ίσως το φταίει του συρματάκι μπορεί να είναι πολύ μαλακό και να θέλει πιο σκληρό.
Το θέμα πάντως είναι ότι λειτουργεί. Λίγο θα το κόψουμε. Το έκοψα βέβαια, όπως βλέπετε, δεν έχω καταφέρει να κάνω πολύ καλά τις ευθείες, ίσως γιατί είναι και η πρώτη φορά, ίσως γιατί ήθελε πιο σκληρό σειρματάκι για να είναι καλύτερο και λέω, αφού το έκοψα, να το βάψω και να το κάνω μια χριστουγεννιάτικη κατασκευή. Λοιπόν, ένα γλυφιτζουράκι λοιπόν θα γίνει. Και με αυτό το υλικό που είναι κόλλα και γκλίτερ μαζί, περνάω όλες αυτές τις ενώσεις των χρωμάτων για να δώσω μια περισσότερη γκλαμουριά. Το γκλίτερ θα φανεί όταν θα αρχίσει να στεγνώνει όλο αυτό και θα δείτε τι ωραία που θα γυαλίζει. Λοιπόν, θα βάλω και εδώ, γιατί τελικά το έκανα έτσι αυτό και θα το δείτε τελειωμένο. Στέκνωσε και το γκλιτεράκι που είχα βάλει, μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα πως γυαλίζει, νομίζω του χάρισε αρκετά και κάπως έτσι θα ολοκληρωθεί η κατασκευή μου με ένα φιωγκάκι που θα βάλω εδώ πέρα. Το γνωστό φιόγκο πάνω στο φιόγκο, ξέρετε εσείς, έτσι λειτουργώ όταν κάνω φιόγκους. Και φιόγκους σας έχω δείξει πώς κάνουμε. Θα αφήσω και αυτό το βίντεο κάτω στην περιγραφή, το link του βίντεο κάτω στην περιγραφή. Και νομίζω πως είμαστε έτοιμοι. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε και το κολπάκι αλλά και η κατασκευή. Η κατασκευή ήταν εύκολη, απλά ήθελα πιο πολύ να σας δείξω το κολπάκι. Περιμένω τα σχόλιά σας, τις κοινοποιήσεις σας, τα like σας και την εγγραφή σας στο κανάλι αν δεν την έχετε κάνει ήδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.